Κύριε Δήμαρχε, κύριοι εκπρόσωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης, είναι ομολογουμένως με ιδιαίτερη χαρά που χαιρετίζω την έναρξη της δίμηνης εκστρατείας οδικής ασφάλειας στο Δήμο Λατσών μέσα στο πλαίσιο της συνδιοργάνωσης για πρώτη φορά με το Τμήμα Τροχέας Αρχηγείου Αστυνομίας. Τέτοιες δράσεις είναι πάντοτε καλοδεχούμενες και αγκαλιάζονται από τα τοπικά σύνολα, ιδιαίτερα όταν απευθύνονται στο πιο όμορφο και ελπιδοφόρο μέρος του κοινωνικού ιστού που δεν είναι άλλο από τους νέους μας. Η δράση αυτή προέκυψε μετά από πρόταση μας προς τον Δήμαρχο Λατσών και αμέσως έγινε αποδεκτή με ενθουσιασμό μάλιστα και μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα το απόλυτα απαραίτητο για να οριμάσει η ιδέα τίθεται σήμερα κιόλας σε εφαρμογή, βάζοντας και επίσημα τα θεμέλια για μια δημιουργική, πολλά υποσχόμενη και ελπιδοφόρα συνεργασία. Έχουμε θέσει τον πύχη ψηλά στην πρακτική που έχουμε υιοθετήσει για τη συνεργασία μας, όπως το ίδιο και ακόμη πιο ψηλά τις προτεραιότητες μας έχει τεθεί ο σεβασμός και η διάσωση της ανθρώπινης ζωής. Ως τροχέα αρχηγείου κάνουμε το παν σε ένα καθημερινό αγώνα μαζί με όλα τα στελέχη μας για να κερδίσουμε το μεγάλο στοίχημα που δεν είναι άλλο από το όραμα 0. 0 νεκροί λόγω οδικών συγκρούσεων. Δεν θα κουραστούμε να εξαγγέλουμε γιατί αυτός είναι ο στόχος μας και ο προορισμός μας. Ενδεικτικά να αναφέρω τους ψυχρούς αριθμούς αναφορικά με τον αριθμό θυμάτων λόγω οδικών συγκρούσεων που ανέρχονται πέραν των 800 για την τελευταία δεκαετία στον τόπο μας. Το 2014 έχει κλείσει την αυλαία με έναν απολογισμό 45 θυμάτων πίσω του λόγω οδικών συγκρούσεων με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Αφήνω τον οικονομικό παράγοντα και εστιάζομαι στον ανθρώπινο πόνο και τα σπίτια που κλείνουν μετά τον άδικο χαμό αγαπημένων προσώπων. Θα χαρακτήριζα αυτό το φαινόμενο ως μια κοινωνική αποδόμηση, όχι από την άποψη της τάσης της κοινωνίας να παρακμάζει λόγω κατάρρευσης των παραδοσιακών συστημάτων κοινωνικής προστασίας, αλλά λόγω της στέρησης της κοινωνίας μας από αυτό το υγιές τμήμα των συνανθρώπων μας που δεν προλαβαίνουν να υλοποιήσουν τα όνειρα τους, να καταθέσουν τις γνώσεις, την εξειδίκευση, την εμπειρία και το κοινό όφελος. Αγαπητοί μου, η οδική ασφάλεια, όπως πολλές φορές έχει τονιστεί, είναι ένα πολυδιάστατο θέμα. Αφορά την ποιότητα των δρόμων και των οχημάτων μας, την αποτελεσματικότητα της άμεσης περίθαλψης των τραυμάτων και κυρίως στο επίπεδο οδικής συμπεριφοράς μας. Βέβαια, η οδική συμπεριφορά συναρτάται απόλυτα με τις καθιερωμένες κοινωνικές αντιλήψεις και πρακτικές. Για τον λόγο αυτόν, η συστράτευση της Κοινωνικής Συμμαχίας για την Οδική Ασφάλεια στην προσπάθεια μας, όπως η απαρχή σήμερα με το Δήμο Λατσών, είναι, θα έλεγα, θεμελιώδες σημασίας. Οι έρευνες και οι επιστημονικές μελέτες διεθνώς έχουν καταδείξει ότι οι οδικές συγκρούσεις μπορούν να αποφεύγονται αφού συνήθως οφείλονται στον ανθρώπινο παράγοντα σε ποσοστό πέρα του 95%. Ενδεικτικά να αναφέρω ότι στόχος του στρατηγικού σχεδίου οδικής ασφάλειας, ο οποίος ταυτίζεται με αυτόν της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την περίοδο 2011-2020, είναι η μείωση όλων των τροχαίων συγκρούσεων κατά 50% όλων των τροχαίων από αυτές του 2011. Συγκεκριμένα, οι δράσεις που προτείνονται επικεντρώνονται κυρίως στη μείωση των θυμάτων όλων των ευάλωτων χρηστών του οδικού δικτύου, τόσο στο πρωτεύον όσο και στο δευτερεύον οδικό δίκτυο. Θεωρώ ότι η δέσμευση αυτή, γιατί προσωπικά έτσι την ερμηνεύω, θα πρέπει να τηρηθεί με θρησκευτική ευλάβεια, ως ένδειξη σεβασμού στα θύματα που άδικα έχασαν τη ζωή τους στην άσφαλτο και παράλληλα να ενδυναμώσουμε τις προσπάθειες μας για να κάνουμε κατορθωτό το όραμα 0. που προηγουμένως έχω αναφέρει. Γι' αυτό στον αγώνα τούτο δεν πρέπει να είμαστε μόνοι μας. Απαιτείται ευαισθητοποίηση και συστράτευση από όλα τα κοινωνικά σύνολα. Η πρωτοβουλία για συνδιοργάνωση της εκστρατείας αυτής αποτελεί ένα σημαντικό βήμα για την ευρύτερη εμπλοκή της κυπριακής κοινωνίας στον πόλεμο που έχουμε κηρύξει κατά τους μολόχτους ασφάλτου. Συγχαίρω και ευχαριστώ τον Δήμαρχο Λατσών
και όλη την ομάδα που εργάζεται προς την κατεύθυνση αυτή, και είμαι βέβαιος ότι το ενδιαφέρον του για την οδική ασφάλεια θα διατηρηθεί αμείωτο και θα βρει πολλούς μιμητές. Ευελπιστώ ότι μέσα από τις δράσεις της συμμαχίας αυτής και με γνώμονα το στρατηγικό σχέδιο οδικής ασφάλειας 2011-2020 θα πετύχουμε να τοποθετήσουμε την Κύπρο μας ανάμεσα στις πρωτοπόρες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην οδική ασφάλεια. Σας ευχαριστώ και εύχομαι κάθε επιτυχία. Δήμαρχε, σε ευχαριστώ για τη συνεργασία αυτή και ευελπιστούμε στην περαιτέρω συνεργασία. Και πάντα η συνεργασία αυτή έχει αρχίσει από το ίδιο μας το σπίτι, τα Λατσιά που εδρεύει το τροχέα αρχηγείου, και ευελπιστούμε στην επέκταση και με τα υπόλοιπα δημαρχία. Και εγώ ευχαριστώ για και είμαι σίγουρος ότι θα επιτύχουμε. Ήθελα να το αναφέρω και ένιωσα ότι ήταν παράληψη στο χαιρετισμό μου ότι η τροχέα αρχηγείου εδρεύει στα Λατσιά. Είναι το σπίτι μας, Δήμαρχε, και αρχίζουμε από τα Λατσιά. Σας δίνω την ίδια την ομιλία μου μαζί με το φάκελο και θα σας προμηθεύσουμε με κάποιους φακέλους για τα θέματα της τροχέας που μπορεί να τους χρησιμοποιήσετε τώρα τη διάρκεια της εκστρατείας.